Γεια σας, είμαι η FJ και σήμερα θα παίξουμε το Minecraft επεισόδιο 2. Αν θυμάστε είχαμε φτιάξει ένα σπίτι, αυτό εδώ. Βέβαια έβγαλε ένα βίντεο για να το εξελίξω, αλλά δεν κατάφερα να το ανεβάσω. Οπότε πάμε να σας δείξω τις αλλαγές που έκανα. Λοιπόν, πρώτες αλλαγές είναι έβαλα παράθυρα γύρω γύρω. Εδώ πέρα ναι, έβαλα παράθυρα και τα ταβάνια τα έφτιαξα από γυαλί. Λοιπόν, ναι, ωραία. Λοιπόν, γενικά λένε ότι άμα βάλεις έναν κωδικό σου βγάζει diamonds 10 μέτρα πίσω από εκεί που κοιμήθηκες, κάτι τέτοιο. Οπότε πάμε να δοκιμάσουμε, άμα γίνεται. Άψουμε diamond και μετά 18 επί 2. Ωραία. Λογικά ας υποθέσουμε ότι βγήκε. Ναι, είναι σωστό. Και έτσι βγαίνουν διάφορα, ό,τι θες, ανάλογα με το υλικό που θες. Και βγαίνει, ξέρω εγώ, 18 σειρά επί 2 προς εδώ. Λοιπόν, θα πάμε να μαζέψουμε ξύλο. Μισό λεπτό, θα δούμε πρώτα στα μπαούλα τι έχουμε μέσα, γιατί μπορεί να έχουμε κάτι σημαντικό. Άντε, ανέβα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε αρκετά πράγματα εδώ. Στο άλλο, τίποτα. Λοιπόν, θα πάρουμε την αξίνα και θα πάμε κάτω να μαζέψουμε το diamond. Αφού λοιπόν μαζέψαμε περισσότερα, μισό λεπτό να μαζέψουμε και τα υπόλοιπα. Αφού μαζέψαμε, μας έμειναν 3. 1, όχι 2, 3, 4 τελικά. Δεν ξέρω να μετράω. Πάμε να φτιάξουμε όπλα ή οτιδήποτε άλλο με diamond. Λοιπόν, να δούμε, φτιάξουμε ένα τέτοιο, ένα και τώρα πάμε πάνω. Νομίζω έχουμε λίγο ξύλο, όχι δεν έχουμε, οπότε θα βάλουμε απλά τα υλικά μέσα. Θα περιμένω να γίνει νύχτα για να κοιμηθώ και αύριο θα φτιάξω διάφορα άλλα πράγματα. Μάζεψα λίγο ξύλο. Και τώρα πάμε να το κάνουμε block, δηλαδή κουτάκι από ξύλο και όχι κορμό. Πάμε εδώ. Ωραία. Τώρα θα φτιάξουμε λίγα sticks.
και ένα crafting table. Τι άλλο? Τρεις φράχτες. Αυτά. Πάμε πάνω. Και θα βάλουμε μέσα τα πράγματά μας. Λέω να τακτοποιήσουμε τον μπαούλο μας προσωρινά. Δηλαδή, εδώ πέρα θα είναι τα όπλα και τα φωτάκια γενικά και αυτά. Και τα άλλα θα είναι τα υλικά, δηλαδή όπλα τα οποία χρησιμοποιούμε, υλικά. Και μετά από δίπλα τα ορυκτά, τα τρόφιμα και διάφορα τέτοια. Οπότε παίρνω μαζί μου το coal και τα εμπόλπα. Βάζουμε λοιπόν τα όπλα μας. Και τα άλλα υλικά που χρησιμοποιούμε και αυτά που φοράμε. Όχι. Τι άλλο να βάλω? Αυτό. Αυτά. Και τώρα πάμε στο άλλο μπαούλο να βάλουμε τα υπόλοιπα. Ωραία. Αφού τα βάλουμε, πάμε να... θα περιμένουμε να νυχτώσει. Αφού νύχτωσε, θα πάμε για ύπνο. Πάμε για ύπνο. Κοιμόμαστε. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και follow. Bye!